Φίλοι της ιστορίας, εδώ θα ταξιδεύουμε στα βάθη του παρελθόντος για να ανακαλύψουμε συναρπαστικές ιστορίες που άλλαξαν τον κόσμο. Στο σημερινό επεισόδιο θα εξερευνήσουμε την ιστορία της Κλεοπάτρας, της θρυλικής Ελληνίδας βασίλισσας της Αιγύπτου. Η ιστορία της αρχαίας Αιγύπτου είναι πλούσια σε μύθους και μεγαλεία, αλλά εάν υπάρχει ένα όνομα που ξεχωρίζει, αυτό είναι σίγουρα της Κλεοπάτρας. Με την ομορφιά της, τον πνευματώδη χαρακτήρα της και την πολιτική της σοφία, έγραψε το δικό της μύθο, σαρώνοντας την ιστορία με την παρουσία της. Η Κλεοπάτρα Ζήτα, η Φιλοπάτορ, γεννήθηκε το 69 π.Χ. σε μια οικογένεια που καταγόταν από το Πτολεμαϊκό βασίλειο. Ήταν μέλος της δυναστείας των Πτολεμαίων, μιας ελληνικής οικογένειας μακεδονικής καταγωγής, που κυβέρνησε την Αίγυπτο μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο λαός ήταν δυσαρεστημένος από τη βασιλεία των Πτολεμαίων λόγω διαφθοράς και ηθικού εκφυλισμού των κυβερνώντων. Η δυσαρέσκεια κορυφώθηκε κατά τη διακυβέρνηση του βασιλιά πατέρα της Κλεοπάτρας, Πτολεμαίου Β' Αυλητή. Έτσι, όταν μετά το θάνατο του πατέρα της, το 51 π.Χ., η Κλεοπάτρα ανέλαβε το θρόνο σε ηλικία μόλις 17 χρονών. Δεν μπορούσε να κάνει πολλά για να ανατρέψει την κατάσταση. Το βασίλειο ήταν σχεδόν διαλυμένο, σημαντικά εδάφη είχαν χαθεί και όλα έδειχναν πως η δυναστεία των Πτολεμαίων θα έφτανε σύντομα στο τέλος της. Η διαθήκη του πατέρα της όριζε να παντρευτεί τον μεγαλύτερο αδερφό της, Πτολεμαίο Γ, που τότε ήταν μόλις 9 ή 10 χρονών, και να βασιλεύσουν από κοινού. Το 49 π.Χ. ξέσπασε εμφύλιος πόλεμος ανάμεσα στον Ιούλιο Καίσαρα και τον Πομπιείο, ο οποίος ζήτησε και πήρε πλοία και χρήματα από την Αίγυπτο. Ο Ιούλιος Καίσαρας νίκησε τον Πομπιείο στη μάχη των Φαρσάλων το 48 π.Χ. Ο Πομπιείος, αναζητώντας καταφύγιο και στήριξη από την Αίγυπτο, κατευθύνθηκε προς τα εκεί, όμως ο Πτολεμαίος έδωσε εντολή να τον δολοφονήσουν. Ο Πτολεμαίος ήλπιζε να δείξει σημάδια καλής θέλησης προς τον Ρωμαίο Καίσαρα, ωστόσο το μόνο που κατάφερε ήταν να τον εξοργήσει και αποφάσισε να εισβάλει στην Αλεξάνδρεια και να εγκατασταθεί στο παλάτι. Η παρουσία και οι παρεμβάσεις του Καίσαρα στο παλάτι εξόργησαν τον Αιγυπτιακό λαό και η Κλεοπάτρα είχε γίνει πλέον αντιπαθής, γιατί συντάχθηκε με έναν Ρωμαίο. Ωστόσο αναγκάστηκαν να τη δεχτούν ως βασίλισσα σύμφωνα με την εντολή του Καίσαρα. Το 47 π.Χ. η Κλεοπάτρα γέννησε το γιο του Καίσαρα, τον Πτολεμαίο Ιε Καισαρίωνα. Αυτό αποτέλεσε σκάνδαλο τόσο για τους Ρωμαίους όσο και για τους Έλληνες της Αιγύπτου. Το 46 π.Χ. ο Καίσαρας επέστρεψε θριαμβευτής στη Ρώμη και ακολούθησε η Κλεοπάτρα με το γιο τους. Ο λαός της Ρώμης την αντιμετώπισε με καχυποψία. Εξάλλου ο Καίσαρας ήταν ήδη παντρεμένος. Η Κλεοπάτρα ονειρευόταν να γίνει αυτοκράτηρα ενός κόσμου πέρα από την Αίγυπτο και ο γιος της θα ήταν ο διάδοχος αυτής της αυτοκρατορίας. Οι Ρωμαίοι αριστοκράτες όμως εναντιώθηκαν σε αυτή την προοπτική και έτσι συνομότησαν και δολοφόνησαν τον Ιούλιο Καίσαρα το 44 π.Χ. Η Κλεοπάτρα αναγκάστηκε να επιστρέψει στην Αίγυπτο και να παρακολουθεί από μακριά τα γεγονότα στη Ρώμη. Ο Αντώνιος κυριάρχησε στη Ρωμαϊκή επικράτεια και ζήτησε να συναντήσει την Κλεοπάτρα στην Κιλικία. Τότε η Κλεοπάτρα κατάφερε ακόμα μια φορά να γίνει ιερωμένη ενός από τους ισχυρότερους άνδρες στον κόσμο. Σαγίνεψε τόσο τον Αντώνιο, ώστε ήταν ικανός να της πραγματοποιήσει κάθε επιθυμία, μέχρι και να δολοφονήσει πολιτικούς της εχθρούς. Η Κλεοπάτρα απέκτησε δίδυμα από τον Αντώνιο, τον Αλέξανδρο Ήλιο και την Κλεοπάτρα Σελήνη, όμως ο Αντώνιος εγκαταστάθηκε στην Αθήνα με τη σύζυγό του Οκταβία. Το 36 π.Χ. ξαναέσμιξαν με την Κλεοπάτρα στην Συρία και απέκτησαν ακόμη έναν γιο, τον Πτολεμαίο Φιλάδελφο. Η Κλεοπάτρα πλέον απαιτούσε περισσότερα εδάφη και κατάφερε να προσαρτήσει κάποιες περιοχές και να επεκτείνει το βασίλειό της με τη βοήθεια του Αντώνιου. Η μεγαλομανία της πλέον ήταν εμφανής. Αυτοανακηρύχθηκε βασίλισσα των βασιλέων και απαιτούσε να λατρεύεται από το λαό σαν θεά.
Το όνειρό της παρέμενε να ενωθεί και πάλι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ισχυρότερη από πριν, αλλά ο Οκταβιανός αποτελούσε εμπόδιο. Ο λαός της Ρώμης ήταν χωρισμένος στα δύο. Ο Αντώνιος στράφηκε εναντίον του Οκταβιανού και ο Οκταβιανός εναντίον της Κλεοπάτρας. Η τελευταία μάχη στην ιστορία της αρχαίας Αιγύπτου δόθηκε το Σεπτέμβριο του 31 π.Χ. με την αυμαχία του Ακτίου σε ελληνικά ύδατα. Ο Αντώνιος ιτήθηκε και επέστρεψε στην Αλεξάνδρεια με την Κλεοπάτρα, προσποιούμενοι πως είχαν νικήσει. Τελικά, το 30 π.Χ., ο Οκταβιανός μπήκε με το στρατό του στην Αίγυπτο σαν κατακτητής. Ο Μάρκος Αντώνιος αυτοκτόνησε με το σπαθί του όταν λανθασμένα πίστεψε ότι η Κλεοπάτρα είχε αυτοκτονήσει, κλεισμένη σε ένα ταφικό μνημείο. Η πραγματική αιτία θανάτου της Κλεοπάτρας το 30 π.Χ. καλύπτεται από μυστήριο. Βρέθηκε νεκρή, ντυμένη με τα βασιλικά της ρούχα, με δαγκώματα από ασπίδες, είδη φιδιού της Αιγύπτου. Η Κλεοπάτρα υπήρξε η τελευταία φαραώ της Αιγύπτου. Ήταν πανέξυπνη και ικανή πολιτικός και φρόντισε να διατηρήσει προνομιακές σχέσεις με τα σημαντικότερα πρόσωπα της Ρώμης, είτε με τις συμμαχίες της, είτε με τους έρωτές της. Επηρέασε τη ρωμαϊκή πολιτική όσο καμία άλλη γυναίκα στην αρχαιότητα. Ήταν γοητευτική και φιλόδοξη και αποτέλεσε το πρότυπο της ερωτικής και μοιραίας γυναίκας. Ευχαριστούμε που ολοκλήρωσες αυτό το ιστορικό ταξίδι μαζί μας. Αν αγαπάς την ιστορία, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο με συναρπαστικές ιστορίες. Σε ευχαριστούμε για την υποστήριξη.